Καλό μεσημέρι, κύριε Τζουμάκα. Καλημέρα σας, κυρία Στασίνου. Πώς είστε? Μπήκατε, μου φαίνεται δεν φεύγει από μέσα σας αυτό το σαράκι, του σοσιαλιστικού εννοώ, αλλά δεν ξέρω πόσο εφικτό είναι να υπάρχουν σοσιαλιστικά κόμματα στην Ελλάδα του 2014, στην Ελλάδα της κρίσης. Φυσικά και πρέπει να υπάρξουν, γιατί πρέπει να οδηγήσουμε τη χώρα έξω από την κρίση. Και για να οδηγηθεί η χώρα έξω από την κρίση θέλει δυνάμεις που είναι απέναντι στον νεοφιλελευθερισμό, στην ένταξη στο Δουνουτού και στα μνημόνια. Χρειάζεται δηλαδή προοδευτική πολιτική η χώρα για να βγει από την κρίση. Χρειάζεται να ξαναγυρίσουμε στην πολιτική, γιατί τώρα δεν υπάρχει πολιτική. Τώρα την κατεύθυνση δίνει το χρηματοπιστωτικό σύστημα και η χρηματοπιστωτική ολιγαρχία, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν πολιτικές ηγεσίες, δεν υπάρχει πολιτική κυβέρνηση στο Βερολίνο, ούτε στο Παρίσι, ούτε στην Αθήνα. Χρειάζεται λοιπόν να ξαναγυρίσουμε στην πολιτική και δεύτερον να γυρίσουμε στην οικονομία. Γιατί τώρα δεν μιλάμε για οικονομία, μιλάμε για το έλλειμμα και το χρέος και τα ζητήματα των τραπεζών. Η οικονομία είναι οι επιχειρήσεις που έχουν κλείσει 200.000, είναι τα καταστήματα που έχουν κλείσει 200.000, είναι 1,5 εκατομμύριο άνεργοι, είναι ότι έχασαν τα εισοδήματα τους οι Έλληνες αυτά τα 4 χρόνια το 80% των Ελλήνων έως 40% και πλέον των εισοδημάτων τους. Αυτή είναι η οικονομία. Η οικονομία δεν είναι μόνο δύο δείκτες, το έλλειμμα και το χρέος, που έπεσαν οι κερδοσκόποι για να αρπάξουν όσα μπορούν για να φέρουν μια σειρά από χώρες, όχι μόνο την Ελλάδα, σε αυτή την κατάσταση της ύφεσης, της ενεργείας και της φτώχειας και της υποτίμησης. Δηλαδή είχαν σκοπούς να πάρουν όσα μπορούν, να υποτιμήσουν την αξία της εργασίας, να την κάνουν πιο φτηνή, γιατί το μέσο ποσοστό κέρδος των επιχειρήσεων είχε πέσει, και αντί να κάνουν επενδύσεις σε τεχνολογίες και σε καινοτομίες, θέλουν φτηνούς σκλάβους, φτηνούς εργαζόμενους, και να επιβάλλουν και ένα μοντέλο ανάπτυξης μιας δορυφορικής και περιφερειακής χώρας, όπου στα παράλια και στα νησιά θα έχει φτηνούς σερβιτόρους και στη μέσα χώρα φτηνές επιχειρήσεις για φτηνά προϊόντα. Αυτό δεν είναι χώρα. Αυτό δεν είναι χώρα. Ναι, αλλά τα θαύματα πώς θα γίνουν τώρα πια? Τα θαύματα δεν θα γίνουν. Αυτό το θαύμα που κάνουν αυτοί, ποιος το περίμενε? Που βομβαρδίσαν τη χώρα. Και τώρα λένε δεν γίνεται θαύμα. Τι ωραίοι που είναι η κλεπτοκρατία. Και τώρα αυτοί που έχουν αρπάξει τα πιο πολλά καρχαρίες ξεμπαζώνουν και πετάνε τους μεσαίους και τους μικρούς κλέφτες και λένε στο λαό φάει για να ξεσκάσεις. Μπορεί να πει κανείς ότι και ο Στέφανος Τζουμάκας όλα τα προηγούμενα χρόνια μέσα σε αυτά ήταν, ενώ μέσα σε τέτοιες κυβερνήσεις. Ήμουν απέναντι και τα πολέμησα και από όπου πέρασα, δεν χαρίστηκα σε κανέναν. Και από το 98, όταν γινόταν τα πάρτι στο χρηματιστήριο, είπα χαίρετε. Το ξεχάσατε και έφυγα και από τη χώρα. Μπράβο. Δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Αυτό θέλουν να κάνουν τώρα. Μια ισοπαίδωση ότι όλοι το ίδιο είναι, μωρέ. Και υπάρχει και μέσα στον κόσμο αυτό. Όλοι το ίδιο, δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Απλώς έχουν μικρόφωνα οι αγορασμένοι, οι πουλημένοι και όσοι είναι ενταγμένοι σε αυτή την πολιτική. Οι υπόλοιποι δεν έχουν μικρόφωνα και σε ευχαριστώ που μου δίνει τιμή να μιλήσω. Γιατί πλέον υπάρχει απόλυτος έλεγχος. Έχουμε πια κοινωνικά φρονήματα στο δημόσιο λόγο, όπως και στις επιχειρήσεις. Όποιος έχει αντίθετο λόγο, του κόβουν το λόγο. Για πέστε μου τώρα με το κόμμα τι γίνεται, είναι έτοιμο, τι δεν υπάρχουν έτοιμα κόμματα. Εμείς ξεκινάμε μια σειρά από αγωνιστές που είμαστε αντίθετοι με αυτή την πολιτική και του νεοφιλελευθερισμού. Γιατί ο νεοφιλελευθερισμός και οι σοσιαλιστικά κόμματα δεν είναι. Γι' αυτό τέλειωσαν τα σοσιαλιστικά κόμματα. Γιατί εφάρμοσαν τη σοσιαλδημοκρατική και δεξιά πολιτική. Ο Ανδρέας, που είπε πολλά σωστά, αλλά που πρέπει να κρυθούν, γιατί όλοι κάνουν σωστά και λάθη. Λοιπόν, είπε ένα σωστό, ότι η σοσιαλδημοκρατία έχει τόση σχέση με τον σοσιαλισμό όσο φάνηκε με το Ροτσινόδωρο. Και δικαιώνεται σήμερα. Βλέπετε τον Γκάμπριελ του S5 που έγινε υπό την Μέρκελ, η οποία και αυτή είναι υπό τη χρηματιστηριακή ολιγαρχία και την Deutsche Bank. Λοιπόν, δηλαδή υπάρχουν θέματα, αν έχεις αρχές να τις στηρίζεις, γι' αυτό εμείς λέμε ότι οι αξίες αρχούνται έμπρακτα, δεν αρκεί να το διακηρύξεις. Έχουν διακηρύξει πολύ πολλά, τα οποία όμως δεν τα τήρησαν. Υπάρχουν όμως ορισμένοι που τα τηρήσαν και τα εννοούμε και θα συνεχίσουμε το εννοούμε. Ό,τι λέμε το εννοούμε. Αυτή είναι η πολιτική μας κατεύθυνση. Και αυτό λοιπόν είμαστε προοδευτικοί άνθρωποι και αγωνιστές. Και καλούμε και όλο τον κόσμο που είναι σωστός, που δεν θέλει σαλιμάκια, που δεν θέλει να είναι υπήκοος και να λέει τι να κάνουμε τώρα και τι κακό που μας βρήκε και είμαστε σε αδιέξοδο και τι κενό είναι αυτό. Όχι, αυτό το οικοδόμησαν για να το φτιάξουν. Και χρειάζεται όλοι οι Έλληνες να σηκώσουν το κεφάλι ψηλά. Να είμαστε όρθιοι, να συναφέρουμε την πολιτική στα πόδια της, την κοινωνία στα πόδια της και την οικονομία στα πόδια της. Και μπορούμε να το κάνουμε. Και ξέρετε, επειδή ας πούμε εδώ μια γενιά που έρθει από τον αντιδικτατορικό αγώνα, τα ίδια λέγαν και τότε οι Έλληνες. Ανέχτηκαν τη Χούντα, δεν ήταν τη Χούντα. Και όταν έλεγαν, τώρα τι να γίνει, να με αυτούς ποιος τα βάζει. Ραγιάδες. Υπάρχουν αυτούς, όλους τους λαούς είναι αυτά. Και λοιπόν, εμείς λέμε οι ραγιάδες, τέλος να σηκώσουμε το κεφάλι μας όρθιο και να φτιάξουμε ξανά
τις προϋποθέσεις για να φτιάξουμε τη χώρα. Για να βγάλουμε καμιά είδηση, με ρωτάει ένας συνάδελφος. Όποιος φέρει εμπόριο ελπίδων, είναι πολιτική απάτη. Και ιδιαίτερα η νέα γενιά πρέπει να καταλάβει ότι πρέπει να βάλει και αυτή πλάτη να φτιάξουμε τη χώρα. Γιατί ένα από τα δεινά που έγιναν τώρα, τα δεινά, δεν είναι ότι χάθηκαν εισοδήματα, χάθηκαν περιουσίες, καταστράφηκαν επιχειρήσεις, ότι πήραν και την νεολαία, την πιο μορφωμένη τμήμα της ευρωπαϊκής νεολαίας. Την ελληνική νεολαία που ήταν μορφωμένη, που χωρίς μορφωμένη νεολαία, πώς θα φτιάξει χώρα. Και επίσης δηλαδή, δες αυτό, ότι λέγαν πω η χώρα δεν έχει χώρα. 22,5 δις ευρώ έβγαλαν οι Ελληναράδες στο εξωτερικό. Τους καλούμε λοιπόν αυτούς τους υπερπατριώτες να ξαναγυρίσουν τον πλούτο στη χώρα για να φτιάξουν επενδύσεις και επιχειρήσεις. Και πώς θα γυρίσει και η νεολαία η μορφωμένη να δουλέψει. Γιατί λένε όλοι να γυρίσουν στα χωράφια. Ξέρετε, κυρία Στασίνου, για να πάει στα χωράφια, αν δεν έχει δευτερογενή τομέα και μεταποίηση και βιομηχανία, και αν δεν έχει και υψηλές υπηρεσίες προώθησης, είναι αέρας κοπανιστός. Ναι. Φτιάχνουν μοντέρα, φτιάχνουν κουστούμια για άλλους. Για να πάνε οι ίδιοι, επειδή εμείς ξέρεις που καταγόμαστε και εσύ και εγώ από φτώχεια. Μπράβο. Για να δούμε λοιπόν πώς γίνεται ο αγώνας. Θέλει αγώνα εδώ, θέλει προσπάθεια. Όλοι το κεφάλι λοιπόν, ξανά στην προοδευτική πολιτική, ξανά στην οικονομία. Με ρωτάει ένας συνάδελφος, μου λέει στα Γιάννενα έχει κάποιον συνεργάτη ο κύριος Τζουμάκας, για να βγάλουμε και καμιά είδηση. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, θα τα βρούμε όλα αυτά στην πορεία. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να αγωνιστούν και το θέμα είναι πρώτα η πολιτική και βέβαια σε συνδυασμό με τα πρόσωπα. Και θέλω να πω επίσης, στο πρώην Πασόκ, στο μεταλλαγμένο αυτό κόμμα που το οδήγησε σε παρακμή και τελείωσε τώρα, δεν θα ξανακατέβει Πασόκ στις εκλογές. Θα κατέβει ένα κεντροδεξιό κόμμα του κυρίου Σιμίτη με τον κύριο Βενιζέλο, το 58 και το παλιό Πασόκ. Θα το ονομάσουν Δημοκρατική Προοδευτική Παράταξη, μεταμορφωμένη σε άλλο δηλαδή. Και υπάρχουν διάφορες ομάδες. Λοιπόν, ότι αυτά συμβαίνουν όταν δεν έχεις αρχές και αξίες. Είναι επόμενο δηλαδή να παρακμάσουν. Άρα λοιπόν δεν είναι τα πρόσωπα, είναι οι πολιτικές και οι αρχές. Και κάποια πρόσωπα που τις παραβίασαν έφεραν αυτό το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Εσείς δεν θα συνεργαστείτε με κανέναν? Κοιτάξτε, ναι, θα συνεργαστούμε με όλες τις δυνάμεις που είμαστε κοντά. Ποιες είναι αυτές? Όχι συμμαχίες, όχι μέτωπα. Όσοι δυνάμεις συμφωνούν με την πολιτική μας. Θα την ανακοινώσουμε και όσοι δηλώνουν ότι μπορούν να συνεργαστούν θα πάμε μαζί. Οι υπόλοιποι, άλλοι θα παριστάνουν σε όλη τη χώρα και άλλοι πρέπει να πάνε σπίτι τους. Και θέλω και... που είπε, όταν κάνουμε μια συγκέντρωση, είπε ένα παλιό στέλεχος του Πασόκου Μιχάλης Χαραλαμπίδης, ένας εισαγγελέας δεν βρέθηκε να πάει εκεί. Να σας πω, θέλω και να σας ρωτήσω και το εξής, κύριε Τζουμάκα. Και θεωρώ θετικό ότι η δικαιοσύνη ήδη και αυτή ένα μέρος σηκώνει όρθια και δηλώνει ανεξάρτητη και έχει αρχίσει να κάνει έλεγχο, διότι πρέπει να ξέρετε ότι δεν είναι τα λεφτά που λείπουν από τις τράπεζες από τα δάνεια. Οι τράπεζες κάνουν δύο μεγάλες παρανομίες. Πρώτον, λέει ο νόμος, να μην δίνουν οι τράπεζες δάνεια στους μετόχους. Δίνουν δάνεια στους μετόχους. Αυτό πρέπει να το εξετάσουν οι εισαγγελίες. Θα βρουν πάρα πολλά. Εκεί φύγαν τα πιο πολλά λεφτά των τραπεζών. Δίνουν δάνεια στις θηγατρικές τους. Και ορισμένες τα βγάζουν με offshore εταιρείες στο εξωτερικό. Και τις δουλειές ξέρουμε όλοι να κάνουν, αλλά δεν είμαστε άτιμοι. Θέλω και προγνωστικά. Λοιπόν, ναι. Εντιμότητα στην πολιτική, στην ηγεσία και στην οικονομία. Λοιπόν, θα κλείσουμε με προγνωστικά. Ποια είναι η αίσθησή σας για τις ευρωεκλογές, αλλά και για τις δημοτικές περιφερειακές? Τι θα δείξουν οι κάλπες? Οι κάλπες θα απαξιώσουν. Καταρχήν δεν υπάρχει αυτοδιοίκηση. Είδατε τι είπε ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης? Ότι αποφάσισε τώρα στο Βερολίνο. Αυτοδιοίκηση. Έχουμε ετεροδιοίκηση 2 βαθμών. Πρώτο, ότι πλέον το Υπουργείο Εσωτερικών καθοδηγεί τα πράγματα, και όχι τόσο αυτό, το Υπουργείο του κ. Μητσοτάκη, η ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Ποια αυτοδιοίκηση? Ένα είναι στο εσωτερικό δεν είναι σε αυτοδιοίκηση. Έχουν μια ετεροδιοίκηση, κρατική διοίκηση από άλλο Υπουργείο, ότι και το εσωτερικό λειτουργεί ως προς την αυτοδιοίκηση. Και δεύτερον, έχουμε και αποφάσεις στο Βερολίνο, γιατί τι θέλουν να αρπάξουν τώρα? Έχει μερικά επιχειρηματικά δρόμενα η αυτοδιοίκηση. Και έχει την ανακύκλωση που είναι μεγάλο το δίκτυο, πολλά τα λεφτά. Την έχει πέσει ο κύριος Φούχτελ εδώ μαζί με άλλες δυνάμεις για να φτιάξουν επιχειρηματικές δραστηριότητες και επίσης στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να καταλάβουν περιοχές. Αρχίζουν και παίζουν πολλά σημαντικά πράγματα, γι' αυτό πρέπει να βγάλει έτοιμους ανθρώπους μπροστά. Να ξαναφτιάξουμε και την αυτοδιοίκηση. Καλά που το θυμήσατε και το φέρατε, κυρία Στασίνου. Και αυτοδιοίκηση. Έχουμε ετεροδιοίκηση 2 βαθμών. Αθηνών και Δραστήνου. Για ρωτήστε τους δημάρχους αυτούς που έχουν αρχίσει στην όρθη. Ρωτήστε τους περιφερειάρχες να δείτε. Αυτοδιοικούνται?
Μάλιστα. Όχι, έχουν τα προβλήματά τους. Τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Προβλήματα. Τι θα γίνει σε ευρωεκλογές? Άλλο να έχει προβλήματα και άλλο πλέον να καθοδηγεί άλλος οι εντολές και οι πολιτικές να είναι υπέρτερες. Κάναμε αγώνα. Έναν αιώνα έκανε αγώνα η χώρα να αποκτήσει αυτοδιοίκηση. Και πλέον. Μάλιστα. Δυστυχώς, κύριε Τζουμάκα, δεν έχω άλλο χρόνο γιατί θα πάω σε μία. Σας ευχαριστώ θερμότατα για τη συνομιλία μας. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και ακόμα πιο συγκεκριμένα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Γεια σας.